Πόσες φορές έχεις κοιτάξει το ταβάνι μέσα στη νύχτα, ενώ το σπίτι είναι βυθισμένο σε μία σιωπή που σου τρυπάει τα αυτιά? Πόσες φορές, καθώς πλένεις τα πιάτα ή τακτοποιείς το σαλόνι, το βλέμμα σου πέφτει σε μία φωτογραφία της κόρης σου και ένας κόμπος ανεβαίνει στο λαιμό σου. Την βλέπεις όμορφη, μορφωμένη, με μια καρδιά χρυσή, ένα πλάσμα που έχει τόσα πολλά να δώσει. Κι όμως η ζωή της μοιάζει σταματημένη. Οι φίλες της παντρεύονται η μία μετά την άλλη. Τα προσκλητήρια έρχονται στο σπίτι σας σαν μικρά αγκάθια που σου θυμίζουν αυτό που λείπει. Βλέπεις άλλες κοπέλες, ίσως λιγότερο ικανές, λιγότερο έτοιμες, να φτιάχνουν τις οικογένειές τους, να κρατούν παιδιά στην αγκαλιά τους. Και η δική σου κόρη, μόνη, επιστρέφει στο σπίτι από τη δουλειά και κλείνεται στο δωμάτιό της. Ή ίσως βλέπεις σχέσεις να ξεκινούν με ελπίδα και ξαφνικά, χωρίς προφανή λόγο, να διαλύονται. Λες και υπάρχει ένας αόρατος τείχος που δεν την αφήνει να προχωρήσει. Και τότε το μυαλό σου, το μυαλό της μάνας που πονάει, αρχίζει να φτιάχνει σενάρια. Μήπως φταίει η τύχη? Μήπως μας έχουν κάνει κάτι? Μήπως είναι γραφτό της να μείνει μόνη? Η αγωνία σου δεν είναι απλά για έναν γάμο. Είναι βαθύτερη. Φοβάσαι για το μέλλον της όταν εσύ δεν θα είσαι πια εκεί. Ποιος θα της κρατάει το χέρι? Ποιος θα τη φροντίζει? Αυτός ο φόβος, αγαπημένη μου ψυχή, είναι ένα βαρύ φορτίο. Είναι μια ασθένεια της καρδιάς που σου κλέβει την ειρήνη και δηλητηριάζει την προσευχή σου. Αλλά σήμερα θέλω να αφήσεις αυτό το φορτίο στην άκρη για λίγο. Καλώς ήρθατε. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε απλά για ευχές και ελπίδες. Σήμερα θα ανοίξουμε τον φάκελο της πνευματικής θεραπείας με τη βοήθεια ενός Αγίου που γνωρίζει πολύ καλά τι σημαίνει αδικία, τι σημαίνει υπομονή και τι σημαίνει να περιμένεις τη δικαίωση από τον ουρανό όταν η γη σε απογοητεύει. Του Αγίου Νεκταρίου. Αν η κόρη σου δεν παντρεύεται, αν βλέπεις εμπόδια που δεν εξηγούνται με τη λογική, τότε πρέπει να καταλάβεις πως αυτό που αντιμετωπίζεις δεν είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα. Είναι ένα πνευματικό ζήτημα που απαιτεί πνευματική διάγνωση και κυρίως πνευματική θεραπεία. Στη σύγχρονη εποχή τρέχουμε να λύσουμε τα προβλήματά μας με ανθρώπινα μέσα. Πιέζουμε καταστάσεις, κάνουμε προξενιά, αγχωνόμαστε, μαλώνουμε, κλαίμε, συμπεριφερόμαστε σαν ασθενείς που προσπαθούν να χειρουργήσουν τον εαυτό τους χωρίς γιατρό. Όμως η ψυχή και η μοίρα του ανθρώπου, ή σωστότερα η πορεία του κατά Θεόν, δεν είναι κάτι που μπορείς να εκβιάσεις. Ο Άγιος Νεκτάριος, ο θαυματουργός επίσκοπος της Πενταπόλεως, είναι ο πλέον κατάλληλος ιατρός για αυτή την περίπτωση. Γιατί? Διότι ο ίδιος βίωσε την απόλυτη μοναξιά και την απόρριψη. Διότι ο ίδιος ήταν πνευματικός πατέρας σε εκατοντάδες μοναχές και λαϊκούς και γνώριζε τα μυστικά της ανθρώπινης καρδιάς όσο λίγοι. Πολλές μητέρες πήγαιναν σε αυτόν, στην Αίγινα, με το ίδιο ακριβώς παράπονο που έχεις και εσύ σήμερα. «Γέροντα, το παιδί μου δεν αποκαθίσταται. Τα χρόνια περνούν». Και εκείνος, με εκείνη την παρημιώδη γαλήνη του, δεν τους έδινε μια μαγική συνταγή για να βρουν γαμπρό την επόμενη μέρα. Τους έδινε πρώτα τη διάγνωση. Και η διάγνωση ήταν συχνά διαφορετική από αυτή που περίμεναν. Ας εξετάσουμε λοιπόν την κατάσταση όπως θα την εξέταζε ένας πνευματικός ιατρός. Το πρώτο σύμπτωμα που πρέπει να θεραπεύσουμε δεν είναι η μοναξιά της κόρης σου, αλλά η δική σου ολιγοπιστία και η κοσμική αγωνία. Ακούγεται σκληρό, άκουσε με προσεκτικά. Όταν εσύ ως μητέρα γεμίζεις με άγχος, όταν η σκέψη σου μαυρίζει από την απελπισία ότι το παιδί σου θα μείνει στο ράφι, εκπέμπεις μια πνευματική ταραχή που επηρεάζει άμεσα το παιδί. Υπάρχει ένας ομφάλιος λόρος πνευματικός που δεν κόβεται ποτέ. Η ταραχή σου γίνεται εμπόδιο. Ο Θεός πολλές φορές καθυστερεί ένα δώρο, όχι γιατί δεν θέλει να το δώσει, αλλά γιατί το έδαφος δεν είναι έτοιμο να το δεχτεί.
Αν ο γάμος ερχόταν τώρα μέσα σε αυτό το κλίμα πίεσης και αγωνίας, θα ήταν ευλογία ή θα κατέληγε σε ναυάγιο. Ο Άγιος Νεκτάριος διδάσκει ότι η Θεία Πρόνοια λειτουργεί με ακρίβεια δευτερολέπτου, αλλά με το ρολόι της αιωνιότητας, όχι με το δικό μας ρολόι του άγχους. Υπάρχουν περιπτώσεις, και είναι πολλές αυτές που έχουν καταγραφεί στα θαύματα του Αγίου, όπου μία καθυστέρηση στο γάμο ήταν η σωτηρία της κοπέλας. Ίσως ο Θεός την προφύλαξε από έναν κακό σύζυγο που φαινόταν καλός εκείνη την εποχή. Ίσως έπρεπε να οριμάσει η ίδια πνευματικά. Ίσως, και αυτό είναι το πιο δύσκολο, να το δεχτείς, ο Θεός δοκιμάζει την εμπιστοσύνη σας. Σκέψου το σαν μία ιατρική εξέταση. Όταν πηγαίνεις στο γιατρό με έναν πόνο, εκείνος δεν σου δίνει απλώς ένα παυσίπονο. Ψάχνει την αιτία. Η αιτία που η κόρη σου δεν παντρεύεται μπορεί να είναι πνευματική. Μπορεί να υπάρχουν λόγια που υπόθηκαν στο παρελθόν, κατάρες ή αρνητική ενέργεια, αλλά τις περισσότερες φορές η αιτία είναι η έλλειψη πραγματικής παράδοσης στο θέλημα του Θεού. Λέμε «γεννηθήτω το θέλημά σου», αλλά μέσα μας φωνάζουμε «γεννηθήτω το θέλημά μου», και μάλιστα τώρα. Αυτή η εσωτερική αντίφαση είναι που μπλοκάρει τη χάρη. Ο Άγιος Νεκτάριος έλεγε συχνά στις μοναχές του να μην μεριμνούν υπερβολικά για τα αυριανά, διότι η μέριμνα διώχνει τον φύλακα άγγελο. Όταν αγχώνεσαι υπερβολικά για την αποκατάσταση του παιδιού σου, ουσιαστικά λες στον Θεό «Δεν σε εμπιστεύομαι ότι ξέρεις τι κάνεις. Νομίζω ότι εγώ ξέρω καλύτερα πότε πρέπει να παντρευτεί το παιδί μου». Αυτή η στάση, αν και προέρχεται από αγάπη, είναι μια μορφή πνευματικής αλαζονίας. Και ο Θεός, ως άριστος παιδαγωγός, σιωπά μέχρι να ηρεμήσεις, σιωπά μέχρι να καταλάβεις ότι ο γάμος δεν είναι αυτοσκοπός, αλλά μέσο σωτηρίας. Πολλές γυναίκες είδαν θαύμα από τον Άγιο Νεκτάριο, αλλά όλες είχαν ένα κοινό χαρακτηριστικό πριν συμβεί το θαύμα. Άλλαξαν τον τρόπο που ζητούσαν. Σταμάτησαν να ζητούν με απελπισία και άρχισαν να ζητούν με ελπίδα. Σταμάτησαν να βλέπουν την κόρη τους ως πρόβλημα προς λύση και άρχισαν να την βλέπουν ως ψυχή υπό την προστασία του Θεού. Φαντάσου την Αγία Ειρήνη τη Χρυσοβαλάντου, φαντάσου την Παναγία μας. Είχαν αγωνία, είχαν πόνο, ναι, αλλά δεν είχαν ταραχή. Η ταραχή είναι έργο του πονηρού. Ο πονηρός θέλει να σε πείσει ότι η κόρη σου είναι αποτυχημένη επειδή δεν έχει παντρευτεί. Θέλει να σε κάνει να νιώθεις ενοχές. Θέλει να βλέπεις το χρόνο να περνάει και να νιώθεις ότι ο Θεός σε ξέχασε. Αυτό είναι ψέμα. Ο Άγιος Νεκτάριος έζησε χρόνια στην αφάνεια, συκοφαντημένος, διωγμένος. Όλοι νόμιζαν ότι είχε τελειώσει. Κι όμως, εκείνα τα χρόνια της σιωπής και της φαινομενικής αποτυχίας ήταν τα χρόνια που αγίαζε. Έτσι και για την κόρη σου. Αυτά τα χρόνια της αναμονής δεν είναι χαμένα. Είναι χρόνια προετοιμασίας. Αλλά θα μου πεις, τι να κάνω πρακτικά? Δεν αρκεί να φιλοσοφούμε. Η ψυχή μου καίγεται. Θέλω να δω το παιδί μου ευτυχισμένο. Και έχεις δίκιο. Ο χριστιανισμός δεν είναι θεωρία, είναι πράξη. Και ο Άγιος Νεκτάριος είναι ένας Άγιος της πράξης. Υπάρχει μια συγκεκριμένη πνευματική συνταγή, αν μου επιτρέπετε τον όρο, που ο Άγιος φαίνεται να ευλογεί ιδιαίτερα σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι κάτι που θα κάνεις μηχανικά. Είναι μια αλλαγή στάσης ζωής, συνοδευόμενη από συγκεκριμένες πνευματικές κινήσεις που ξεκλειδώνουν τον ουρανό. Πριν προχωρήσουμε στο τι να κάνεις, πρέπει να συμφωνήσουμε σε κάτι. Είσαι διατεθειμένη να εμπιστευτείς τον Άγιο Νεκτάριο, ακόμα κι αν η λύση που θα φέρει δεν είναι ακριβώς αυτή που φαντάζεσαι ή στον χρόνο που φαντάζεσαι. Είσαι έτοιμη να παραδώσεις το τιμόνι της ζωής της κόρης σου από τα δικά σου χέρια στα χέρια του Αγίου, γιατί το θαύμα απαιτεί χώρο για να συμβεί. Και όσο κρατάς εσύ σφιχτά τον έλεγχο, δεν αφήνεις χώρο στον Άγιο να μπει στο σπίτι σου.
Σκέψου πόσες φορές προσπάθησες να κανονίσεις εσύ τα πράγματα, πόσες φορές πίεσες καταστάσεις, πόσες φορές μίλησες με θυμό ή παράπονο. Τι κατάφερες? Συνήθως το αντίθετο αποτέλεσμα. Η κόρη σου ίσως νιώθει ακόμα πιο βαριά, ακόμα πιο ανεπαρκής. Η σχέση σας ίσως έχει φθαρεί. Αυτός είναι ο δρόμος του ανθρώπου. Τώρα θα δοκιμάσουμε τον δρόμο του Αγίου. Ο δρόμος του Αγίου ξεκινάει από τη γαλήνη. Από την αποδοχή ότι ο Θεός αγαπάει την κόρη σου περισσότερο από εσένα. Ναι, καλά άκουσες. Εσύ της έδωσες το σώμα, ο Θεός της έδωσε την ψυχή. Εσύ θέλεις να την δεις νύφη, ο Θεός θέλει να την δεις στον παράδεισο. Και πολλές φορές ο γάμος είναι το μέσο, αλλά πρέπει να είναι ο σωστός γάμος, με τον σωστό άνθρωπο, τη σωστή στιγμή. Αν λοιπόν νιώθεις ότι έχεις φτάσει σε αδιέξοδο, αν η λογική σου έχει στερέψει από επιχειρήματα και η καρδιά σου έχει στερέψει από δάκρυα, τότε είσαι στο κατάλληλο σημείο για να ξεκινήσεις. Γιατί τα θαύματα ξεκινούν εκεί που τελειώνουν οι ανθρώπινες δυνάμεις. Ο Άγιος Νεκτάριος περιμένει, όχι για να του πεις το πρόβλημα, το ξέρει ήδη. Περιμένει να του δώσεις την άδεια να ενεργήσει και η άδεια δίνεται με την ταπείνωση και την προσευχή. Αλλά ποια προσευχή και τι άλλη πράξη πρέπει να συνοδεύει αυτή την προσευχή? Υπάρχει μια λεπτομέρεια στη ζωή του Αγίου Νεκταρίου, μια πτυχή της αγιότητάς του που σχετίζεται άμεσα με την προστασία των γυναικών και των κοριτσιών. Όταν ήταν διευθυντής στη Ριζάριο Σχολή, αλλά και αργότερα στην Αίγινα, έδειχνε μια ιδιαίτερη πατρική στοργή στις ψυχές που ένιωθαν μετέωρες. Έχει καταγραφεί πως πολλές κοπέλες που τον πλησίασαν με ευλάβεια και ακολούθησαν τη συμβουλή του, είδαν τη ζωή τους να αλλάζει ριζικά, με τρόπους που δεν μπορούσαν να φανταστούν. Αυτό που θα σου ζητήσω να κάνεις στη συνέχεια δεν είναι κάτι δύσκολο, αλλά είναι κάτι βαθύ. Απαιτεί να σκάψεις μέσα σου και να βρεις την πίστη εκείνη που μετακινεί βουνά. Γιατί το εμπόδιο στο γάμο της κόρης σου μπορεί να μοιάζει με βουνό, αλλά μπροστά στη χάρη του Αγίου Νεκταρίου είναι κόκοσάμου. Πολλές μητέρες που εφάρμοσαν αυτό που θα πούμε είδαν ξαφνικά το τηλέφωνο να χτυπάει. Είδαν ανθρώπους να εμφανίζονται από το πουθενά. Είδαν την κόρη τους να λάμπει ξανά, να φεύγει η θλίψη από το πρόσωπό της και η άβρα της να αλλάζει. Γιατί το μυστικό δεν είναι να κυνηγάς τον γαμπρό. Το μυστικό είναι να ελκύεις τη χάρη και η χάρη φέρνει τα πάντα μαζί της. Είστε έτοιμοι να μάθετε ποιο είναι αυτό το πνευματικό κλειδί? Είστε έτοιμοι να κάνετε την υπέρβαση? Ας αφήσουμε πίσω μας τα γιατί και τα πότε και ας εστιάσουμε στο πώς. Πώς θα φέρουμε τον Άγιο Νεκτάριο μέσα στο πρόβλημά μας, όχι ως επισκέπτη, αλλά ως τον νοικοκύρη που θα βάλει τάξη. Το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα της πνευματικής θεραπείας που προτείνει η παράδοσή μας και ο βίος του Αγίου Νεκταρίου είναι η ιερή σιωπή. Εδώ ακριβώς αποτυγχάνουν οι περισσότερες μητέρες. Από την πολλή αγάπη γίνεστε πιεστικές. Ρωτάτε, σχολιάζετε, συγκρίνετε την κόρη σας με τις φίλες της που παντρεύτηκαν ή ακόμα χειρότερα τις υποδεικνύετε γαμπρούς. Αυτό πρέπει να σταματήσει τώρα, από σήμερα. Ο Άγιος Νεκτάριος ήταν άνθρωπος της σιωπής. Όταν τον κατηγορούσαν, σιωπούσε. Όταν τον έδιωχναν, σιωπούσε. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή μιλούσε ο Θεός. Η εντολή είναι σαφής. Σταμάτα να μιλάς στην κόρη σου για το γάμο και άρχισε να μιλάς στον Άγιο Νεκτάριο για την κόρη σου. Κλείσε το στόμα σου στον άνθρωπο και άνοιξέ το στον ουρανό. Αυτή είναι η πρώτη κίνηση. Όσο εσύ γκρινιάζεις, ο Άγιος δεν μπορεί να ακουστεί. Η γκρίνια είναι θόρυβος, είναι ταραχή και το Πνεύμα το Άγιο δεν πλησιάζει στην ταραχή. Υποσχέσου στον εαυτό σου ότι για τις επόμενες 40 ημέρες δεν θα αναφέρεις λέξη για γάμο, για σχέσεις, για εγγόνια. Θα γίνεις βράχος υπομονής και θάλασσα γαλήνης. Αυτό θα ξαφνιάσει την κόρη σου, θα διώξει το βάρος από τους ώμους της, θα την κάνει να αναρωτηθεί τι άλλαξε και αυτή η αλλαγή θα είναι η πρώτη ρογμή για να μπει το φως.
Το δεύτερο βήμα είναι η πνευματική πρίκα. Όλες οι μάνες φροντίζουν για την υλική πρίκα, σεντόνια, σπίτια, χρήματα, αλλά ο Άγιος Νεκτάριος μας δίδαξε ότι η πραγματική περιουσία είναι η χάρη. Τι να τα κάνει τα σπίτια αν δεν έχει ευλογία? Λοιπόν, η πρακτική συμβουλή είναι η εξής. Καθιέρωσε 1 ώρα κάθε μέρα, κατά προτίμηση το βράδυ, όταν ησυχάζουν τα πάντα, και διάβασε τους χαιρετισμούς ή την παράκληση του Αγίου Νεκταρίου. Όχι μηχανικά, όχι βιαστικά για να τελειώνεις. Διάβασέ τα αργά, σαν να μιλάς σε έναν ζωντανό άνθρωπο που κάθεται απέναντί σου στην πολυθρόνα, γιατί ο Άγιος είναι ζωντανός. Εκείνη την ώρα φέρε στο μυαλό σου την κόρη σου, όχι με αγωνία, αλλά σαν να την παραδίδεις στα χέρια του Αγίου. Πες του: «Άγιε μου Νεκτάριε, εγώ έκανα ό,τι μπορούσα και απέτυχα. Τώρα αναλαμβάνεις εσύ. Εσύ είσαι ο πατέρας της πια. Βρες εσύ τον κατάλληλο άνθρωπο ή φώτισέ την να πάρει τον δρόμο που θα σώσει την ψυχή της». Αυτή η παράδοση είναι το κλειδί. Ξέρεις τι ανακούφιση είναι να νιώσεις ότι δεν είσαι πια μόνη σου σε αυτόν τον αγώνα. Ότι ένας μεγάλος Άγιος έχει αναλάβει την υπόθεση. Και υπάρχει και κάτι ακόμα πιο πρακτικό, κάτι που έκαναν πολλές γυναίκες στην Αίγινα και είδαν θαύματα. Πάρε λίγο λαδάκι από το καντήλι του Αγίου, ή αν δεν έχεις, λάδι που έχεις διαβάσει σε ευχέλαιο, και σταυροειδώς, διακριτικά, χωρίς να σε δει, σταύρωσε το μαξιλάρι της κόρης σου. Προσευχήσου να γαληνέψει ο ύπνος της, να φύγουν οι λογισμοί της μοναξιάς και της απελπισίας. Η προσευχή της μάνας έχει πυρηνική ισχύ, διαπερνά τα πάντα, ακόμα και αν η κόρη σου δεν πιστεύει, η δική σου πίστη αρκεί για να την σκέπασει. Όπως η σκεπή μιας εκκλησίας προστατεύει όσους είναι μέσα, είτε το καταλαβαίνουν είτε όχι. Το τρίτο βήμα είναι η ελεημοσύνη. Ο Άγιος Νεκτάριος ήταν ο επίσκοπος της φτώχειας. Δεν κρατούσε τίποτα για τον εαυτό του. Αν θέλεις να τον συγκινήσεις, αν θέλεις να τον υποχρεώσεις πνευματικά να σε βοηθήσει, κάνε ελεημοσύνη στο όνομα της κόρης σου. Βρες μια οικογένεια που δυσκολεύεται. Βρες έναν φοιτητή που πεινάει. Βρες μια κοπέλα που δεν έχει τα απαραίτητα για το δικό της γάμο και βοήθησε κρυφά. Μην το μάθει κανείς. Πες μέσα σου: «Άγιε μου Νεκτάριε, αυτό το μικρό δώρο είναι για την ψυχή της κόρης μου. Όπως εγώ φροντίζω το παιδί κάποιου άλλου, φρόντισε κι εσύ το δικό μου». Αυτή η πνευματική συναλλαγή είναι αλάνθαστη. Ο Θεός δεν μένει ποτέ χρεός της. Όταν δίνεις αγάπη, η αγάπη επιστρέφει πολλαπλάσια. Ίσως αναρωτιέσαι, μα αρκούν αυτά? Η λογική του κόσμου λέει πως πρέπει να τρέξουμε, να βγούμε έξω, να πιέσουμε καταστάσεις. Η λογική του Θεού λέει: «Σχολάσατε και γνώτε ότι εγώ είμαι ο Θεός». Δηλαδή, ηρεμήστε, σταματήστε τις σπασμωδικές κινήσεις και δείτε τη δύναμή μου. Ο Άγιος Νεκτάριος δοκιμάστηκε πολύ από την ανθρώπινη κακία και την αδικία. Ξέρει τι σημαίνει να περιμένεις τη δικαίωση και αυτή να αργεί. Γι' αυτό είναι ο προστάτης της υπομονής. Η κόρη σου μπορεί να περνάει τη δική της δοκιμασία, μπορεί να έχει πληγωθεί στο παρελθόν, μπορεί να φοβάται, μπορεί να νιώθει ότι δεν αξίζει. Εσύ με τη στάση σου πρέπει να γίνεις το λιμάνι της, όχι ο κριτής της. Όταν το σπίτι γεμίσει με την παρουσία του Αγίου, μέσω της δικής σου προσευχής και της γαλήνης, η άβρα θα αλλάξει. Οι άνθρωποι έλκονται από το φως. Ο σωστός σύντροφος θα έλθει σαν μέλισσα στο λουλούδι, όταν το λουλούδι ανθίσει και μοσχοβολήσει πνευματικά. Δεν κυνηγάμε τις μέλισσες με απόχη, φροντίζουμε τον κήπο μας και εκείνες έρχονται. Φρόντισε λοιπόν τον κήπο της ψυχής σου και της οικογένειάς σου. Καθάρισε τα αγριόχορτα του άγχους, της γκρίνιας, της απελπισίας. Φύτεψε την εμπιστοσύνη στον Άγιο Νεκτάριο. Και τότε θα δεις πράγματα που τώρα σου φαίνονται απίθανα.
Έχουμε μαρτυρίες για κοπέλες που ήταν αρνητικές στο γάμο και ξαφνικά, μετά από τις προσευχές της μάνας στον Άγιο, γνώρισαν κάποιον σε ανύποπτο χρόνο, σε ένα μέρος που δεν το περίμεναν. Για άλλες που ενώ είχαν σχέσεις που δεν οδηγούσαν πουθενά, ξαφνικά αυτές οι σχέσεις διαλύθηκαν. Με πόνο ίσως στην αρχή, για να έρθει αμέσως μετά ο πραγματικός σύντροφος της ζωής τους. Ο Άγιος ξέρει να καθαρίζει το τοπίο πριν χτίσει. Μην φοβηθείς αν στην αρχή δεις δυσκολίες. Μερικές φορές, πριν γίνει το θαύμα, ο πειρασμός φέρνει μεγαλύτερη ταραχή για να μας απογοητεύσει. Είναι το σκοτάδι πριν την αυγή. Εσύ μείνε σταθερή. Κράτα το χέρι του Αγίου Νεκταρίου και μην το αφήνεις. Πες του, δεν σε αφήνω, Άγιε μου, αν δεν ευλογήσεις το παιδί μου. Αυτή η ιερή αυθάδεια, αυτή η επιμονή της πίστης λυγίζει τον ουρανό. Και να θυμάσαι πάντα, ο στόχος δεν είναι απλώς ένας γάμος. Γάμοι γίνονται πολλοί και διαλύονται εύκολα. Ο στόχος είναι ένας ευλογημένος γάμος, μια οικογένεια που θα είναι εργαστήριο αγιότητας. Ο Άγιος Νεκτάριος δεν θα φέρει απλώς έναν άντρα στην κόρη σου. Θα φέρει το συνοδοιπόρο της για την αιωνιότητα, ίσως γι' αυτό να αργεί. Γιατί διαλέγει τον καλύτερο, γιατί σμιλεύει τις συνθήκες ώστε να είναι όλα τέλεια στην ώρα τους. Η αναμονή είναι μέρος της ευλογίας. Είναι ο χρόνος που οριμάζει ο καρπός για να είναι γλυκός. Κοίταξε τη εικόνα του Αγίου. Δες το γαλήνιο βλέμμα του. Σου μοιάζει για κάποιον που θα σε αγνοήσει. Σου μοιάζει για κάποιον που δεν καταλαβαίνει τον πόνο της μάνας. Αυτός που ήταν πατέρας για εκατοντάδες ορφανές ψυχές στο μοναστήρι του θα διαφορήσει για τη δική σου κόρη. Αδύνατον. Το θαύμα είναι ήδη στον δρόμο, αλλά χρειάζεται να του ανοίξεις την πόρτα. Και η πόρτα ανοίγει από μέσα, από τη δική σου καρδιά. Βγάλε σήμερα το μαύρο πέπλο της θλίψης. Φόρεσε το ρούχο της ελπίδας. Πλύνε το πρόσωπό σου. Χαμογέλα στην κόρη σου. Αγκάλιασε την χωρίς να πεις λέξη. Και άσε τον Άγιο Νεκτάριο να εργαστεί. Εκείνος ξέρει τον τρόπο, ξέρει τον χρόνο, ξέρει και το πρόσωπο. Εσύ κάνε το δικό σου κομμάτι. Προσευχή, σιωπή, ελεημοσύνη, θεία κοινωνία. Καθάρισε το δοχείο της ψυχής σου για να δεχτεί το μύρο του θαύματος. Και όταν έρθει εκείνη η ευλογημένη ώρα που θα δεις το παιδί σου ευτυχισμένο δίπλα σε έναν άνθρωπο που θα την σέβεται και θα την αγαπά, τότε θα θυμηθείς αυτά τα λόγια και θα πας στην εικόνα του Αγίου όχι πια για να κλάψεις από πόνο, αλλά για να κλάψεις από ευγνωμοσύνη. Μην αφήνεις την λογική να σε δηλητηριάζει. Η λογική λέει «Πέρασαν τα χρόνια». Η πίστη λέει «Τώρα είναι η ώρα του Θεού». Η λογική λέει «Δεν υπάρχουν καλά παιδιά σήμερα». Η πίστη λέει «Ο Θεός έχει φυλαγμένους τους δικούς του ανθρώπους για τις δικές του ψυχές». Ποιον θα ακούσεις, τον φόβο σου ή τον Άγιο Νεκτάριο? Η επιλογή είναι δική σου, αλλά ξέρω τι θα διαλέξεις. Βλέπω την αγάπη στα μάτια σου και αυτή η αγάπη είναι η εγγύηση ότι ο Θεός δεν θα σε αφήσει. Καμία προσευχή μάνας δεν πήγε χαμένη. Καμία. Είναι νόμος πνευματικός. Τα δάκρυά σου έχουν μαζευτεί σε ασκή και θα γίνουν η δροσιά που θα ποτίσει την ευτυχία της κόρης σου. Ξεκίνα σήμερα. Όχι αύριο, σήμερα το βράδυ, γονάτισε και μίλα στον Άγιο, πες του τα όλα και μετά άσε τα όλα σε εκείνον, κοιμήσου ήσυχη. Ο Άγιος Νεκτάριος αγρυπνά για εσάς. Η λύση έχει ήδη υπογραφεί στον ουρανό και ταξιδεύει προς τη γη. Έχε πίστη, το θαύμα είναι πιο κοντά από όσο νομίζεις. Και κάτι τελευταίο, αδελφοί μου. Μην κρατάς αυτή την ελπίδα μόνο για τον εαυτό σου. Υπάρχουν τόσες μάνες εκεί έξω που πνίγονται στην αγωνία, που κλαίνε τα βράδια, που νιώθουν ότι δεν υπάρχει φως. Γίνε εσύ ο αγγελιοφόρος του Αγίου Νεκταρίου για αυτές. Αν αυτά τα λόγια άγγιξαν την ψυχή σου, αν ένιωσες έστω και λίγη γαλήνη ακούγοντάς τα, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας και πάτησε το καμπανάκι για να μην χάνεις καμία πνευματική ομιλία που μπορεί να στηρίξει την οικογένειά σου. Αλλά το πιο σημαντικό,
Μοιράσου αυτό το βίντεο με κάποιον που έχει ανάγκη. Στείλ το σε μια φίλη σου, σε μια συγγενή που έχει την ίδια αγωνία για το παιδί της. Μπορεί αυτό το μήνυμα να είναι η απάντηση στην προσευχή της. Μπορεί να είναι το σωσίβιο που ψάχνει. Γίνε ο κρίκος στην αλυσίδα της αγάπης του Αγίου Νεκταρίου. Ο Άγιος Νεκτάριος να είναι σκέπη και βοήθεια στο σπίτι σας, να φωτίζει τα παιδιά σας και να χαρίζει σε όλους μας την βασιλεία των ουρανών. Αμήν.